αφού ευχαριστήσω και εγώ την Οργανωτική Επιτροπή για την πολύ τιμητική πρόσκληση και τη χαρά να με προεδρεύει ο Γιάννης Ογκύρης, που γνωριζόμαστε από παιδιά. Προχωράω στον αντίλογο, η σύγκρουση φερόντων μου. Ξεκινάω από χειρότερη βάση, γιατί δεν έχω καμία εμπειρία στη σύγκληση ανοιχτού είδους τρύματος και δυστυχώς δεν έχω κληθεί, ή ευτυχώς δεν έχω κληθεί ακόμα να αντιμετωπίσω επεμβατικά τουλάχιστον ασθενή με κολπική μαρμαριγή και ιστορικό σύγκλησης ανοιχτού είδους τρύματος. Αλλά αν έχετε λίγα λεπτά υπομονή, υπόσχομαι να σας ανταμείψω με πολύ προβληματισμό. Αναφέρθηκε και ο Στέφανος σε αυτό το position statement, το οποίο συνυπογράφουν 8 επιστημονικές εταιρείες, στο οποίο αναφέρεται ότι ο κίνδυνος υποτροπιάζοντος εμβολικού επεισοδίου σε μη επιλεγμένο πληθυσμό με ανοιχτό ειδές τρίμα είναι σχετικά χαμηλός και θα πρέπει, όπως ανέφερε και ο Στέφανος, να προηγείται σε περιπτώσεις έως τουλάχιστον εξάμηνη παρακολούθηση με εμφυτεύσιμο holter. Μεταγενέστερες οδηγίες πάλι μας λένε ότι συστήνεται η σύγκληση του ανοιχτού ειδούς τρύματος έναντι αντιμοπεταλιακής αγωγής, αλλά το strength of recommendation είναι conditional και το επίπεδο τεκμηρίωσης είναι χαμηλό. Και αυτό γιατί όσο περισσότερο ψάχνουμε στα εμβολικά αγκιακά εγκεφαλικά, στα εμβολικά αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια αγνώστου αιτιολογίας για κολπική μαρμαριγή, τόσο περισσότερο βρίσκουμε κολπική μαρμαριγή. Σε αυτή τη μελέτη παρακολούθησης με φυτεύσιμο holter διάρκειας 3 ετών, βλέπουμε ότι στην περίοδο παρακολούθησης η αθροιστική πιθανότητα ξεπερνούσε το 40% για ανίχνευση κολπικής μαρμαριγής. Γι' αυτό και ο ΛΥΠ συστήνει να επιμένουμε πιο έντονα και για μακρύτερο χρονικό διάστημα, ακόμη και όταν η αρχική διαστρωμάτωση κινδύνου για ύπαρξη κολπικής μαρμαριγής είναι χαμηλή. Έγινε αναφορά στο ROPE score και το σύστημα ταξινόμησης Pascal για να αυξήσουμε, είναι 2 βοηθήματα για να αυξήσουμε τη βεβαιότητά μας ότι η σύγκληση θα βοηθήσει τον ασθενή. Παρ' όλα αυτά, ενώ είναι υψηλό το επίπεδο τεκμηρίωσης ότι η σύγκληση συστήνεται έναντι αντιμοπεταλιακής αγωγής σε ασθενείς στους οποίους δεν έχει ανεβρεθεί άλλο αίτιο, βλέπετε δεξιά στη διαφάνεια ότι το επίπεδο τεκμηρίωσης είναι χαμηλό. Ότι η συσκευή σύγκλησης συστήνεται αν δεν έχει βρεθεί άλλο αίτιο. Παρ' όλα αυτά, η υπεροχή της σύγκλησης έναντι των αντιπυκτικών έχει χαμηλή ισχύ και χαμηλό επίπεδο τεκμηρίωσης. Αυτές είναι οδηγίες του 24 από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Αγκιακών Εγκεφαλικών. Και γιατί είπαμε για αντιπυκτικά, γιατί έχει φανεί από μελέτες και μεταναλύσεις ότι σε ασθενείς με εμβολικό εγκεφαλικό αγνώστου αιτιολογίας, όταν συνυπάρχει PFO, η αντιπυκτική αγωγή υπερέχει της αντιμοπεταλιακής. Μάλιστα, θεωρείται εφάμιλη όσον αφορά στην υποτροπή αγκιακού εγκεφαλικού με τη συσκευή σύγκλησης, παρότι έχει το μειονέκτημα ότι αυξάνει τις αιμορραγίες. Εν τούτης, το μειονέκτημα που είναι και το θέμα της συζήτησης είναι ότι η σύγκληση ανοιχτού είδους τρύματος φαίνεται να αυξάνει τόσο τα παροδικά όσο και τα μη παροδικά επεισόδια κολπικής μαρμαριγής. Και εγώ τώρα πρέπει να σας πείσω ότι είναι συχνότερα από όσα ανέφερε ο κ. Δεσποτόπουλος. Φαίνεται ότι τετραπλασιάζεται ο κίνδυνος μετά σύγκληση ανοιχτού είδους τρύματος, με τα περισσότερα επεισόδια να συγκεντρώνονται στην πρώιμη μετεπεμβατική περίοδο. Αναφέρθηκε ότι είναι συχνότερα στις πρώτες 45 μέρες και η επίπτωσή τους φθήνει όσο περνάει ο καιρός. Παρ' όλα αυτά, στις περισσότερες μελέτες, η ανίχνευση κολπικής μαρμαριγής έγινε με τηλεφωνική συνέντευξη ή με καρδιογράφημα σε προγραμματισμένο follow-up. Το κρατάμε αυτό. Ένας δεύτερος παράγοντας συσχέτισης με αυξημένη επίπτωση κολπικής μαρμαριγής είναι το προφίλ της συσκευής. Φαίνεται ότι όσο μεγαλύτερο το προφίλ της συσκευής, τόσο αυξάνει η επίπτωση κολπικής μαρμαριγής. Και ενώ το ευνοϊκότερο προφίλ φαίνεται να έχουν οι συσκευές Amplatzer. Για να δούμε τι γίνεται αν επιμείνουμε λίγο παραπάνω, όπως είπε ο ΛΥΠ, για την ανίχνευση κολπικής μαρμαριγής. Προεπεμβατικά συστήνεται εξάμηνη παρακολούθηση. Μετεπεμβατικά, γιατί απλώς να τους πάρουμε τηλέφωνο. Λοιπόν, αν συγκρίνουμε ασθενείς οι οποίοι παρακολουθήθηκαν με εξωτερική ηλεκτροκαρδιογραφική καταγραφή σε σύγκριση με ασθενείς στους οποίους έγινε εμφύτευση holter, βλέπουμε ότι σχεδόν τριπλασιάζεται η πιθανότητα ανίχνευσης κολπικής μαρμαριγής μετά την επέμβαση σύγκλησης ανοιχτού είδους τρύματος. Και μάλιστα σε αυτή τη μελέτη, όσο μεγαλύτερη διάρκεια είχαν τα επεισόδια, τόσο αυξανόταν η πιθανότητα επίσκεψη στα επίγοντα αλλά και εισαγών στο νοσοκομείο. Είπαμε ότι αυτά τα επεισόδια συγκεντρώνονται τις πρώτες 45 μέρες. Σε αυτή τη μελέτη, δημοσιευμένη το 2024, δείτε με δεξιά από την κόκκινη γραμμή πόσα είναι τα επεισόδια μετά την παρέλευση 6 εβδομάδων, δηλαδή μετά από 42 μέρες.
Βέβαια, σε αυτή τη μελέτη τα επεισόδια ήταν κλινικά ασήμαντα, αφού ήταν αυτοτερματιζόμενα. Άλλη μελέτη, 35 ασθενείς οι οποίοι υπευλήθησαν σε σύγκληση ανοιχτού ειδούς τρύματος και στους οποίους έγινε παρακολούθηση μετεπεμβατικά με φυτεύσιμο Holter, ο ένας στους τρεις περίπου εμφάνισε κολπική μαρμαριγή μετά την επέμβαση και από αυτούς ο ένας στους τρεις είχε κολπική μαρμαριγή μετά τις 45 μέρες. Βέβαια, αυτή η κατηγορία, αυτοί οι ασθενείς ήταν, σε αυτή την σειρά οι ασθενείς οι οποίοι εμφάνισαν κολπική μαρμαριγή ήταν γυρεότεροι και είχαν κατά ένα βαθμό μικρότερο Rope score, 5 έναντι 6. Η μελέτη του 25 που αναπαράγει τα ποσοστά της προαναφερθήσας μελέτης και εδώ ασθενείς οι οποίοι υπευλήθησαν σε σύγκληση ανοιχτού ειδούς τρύματος και παρακολουθήθηκαν κατά 95% με LR και ένα 5% με συσκευές διαχείρισης καρδιακού ρυθμού, ένας στους τρεις ασθενείς εμφάνισε κολπική μαρμαριγή κατά την περίοδο παρακολούθησης και από 96,6% AF. Αυτό, δηλαδή έχει supraventricular arrhythmias, όμως το 96,6% χαρακτηρίστηκε ως κολπική μαρμαριγή. Και από αυτούς που έκαναν κολπική μαρμαριγή, ο ένας στους τρεις ήταν μετά τις 60 μέρες. Σε αυτή τη μελέτη δεν υπήρχε διαφορά όσον αφορά στην ηλικία και δεν υπήρχε διαφορά όσον αφορά και στο Rope score. Και τελικά, ποιο είναι το καθαρό κλινικό όφελος για τον ασθενή? Αν λάβουμε υπόψη την υποτροπή εγκεφαλικού και τις μείζονες αιμορραγίες, φαίνεται ότι υπερέχει η σύγκληση ανοιχτού ειδούς τρύματος. Αν θεωρήσουμε ότι η κολπική μαρμαριγή είναι ένα σημαντικό κλινικό συμβάν, τότε δεν φαίνεται να υπάρχει διαφορά ανάμεσα στην σύγκληση ανοιχτού ειδούς τρύματος και στη χορήγηση αντιπικτικών. Με βάση αυτή τη μεταανάλυση. Βέβαια, με βάση αυτή τη μεταανάλυση που ακολουθεί, φαίνεται ότι είτε για τα σοβαρά είτε για τα μη σοβαρά επεισόδια κολπικής μαρμαριγής, ο ασθενής μάλλον ωφελείται αν προχωρήσει σε σύγκληση ανοιχτού ειδούς τρύματος έναντι χορήγησης αντιπικτικών. Και τι λένε και οι ίδιοι ασθενείς, βέβαια. Σε αυτή τη μελέτη, δημοσιευμένη φέτος, φαίνεται ότι η κολπική μαρμαριγή, αυτοί που υπέστησαν κολπική μαρμαριγή, εμφάνισαν κολπική μαρμαριγή, η ζωή τους δεν επηρεάστηκε ιδιαίτερα, εκτός ίσως από μια μικρή επιρροή στην κοινωνική λειτουργικότητά τους. Και μας είπε ο Στέφανος για την παθοφυσιολογία. Πολύ ωραία εκείνη η διαφάνεια από το paper στο Τζάχα. Αναφέρει το οξυδωτικό στρες, τη φλεγμονή, τον τοπικό ερεθισμό. Ναι, αλλά η συσκευή σύγκλησης είναι κάτι που μένει μόνιμα στον κόλπο και καθυλώνει το μεσοκολπικό διάφραγμα. Υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι επιδεινώνει τη λειτουργία των κόλπων τόσο του δεξιού όσο του αριστερού με μείωση του reservoir GLS. Ενώ και σε αυτή τη μελέτη, μια και έγινε αναφορά σε ράμα πριν, φαίνεται ότι όσο λιγότερο παρεμβαίνουμε στην αρχιτεκτονική των κόλπων, τόσο το καλύτερο. Αφού το ράμα φαίνεται να υπερέχει των συσκευών, αφού οι συσκευές επιδεινώνουν τη λειτουργία του κόλπου και κατά την φάση της κοιλιακής συστολής και κατά την φάση της παθητικής διαστολής, αλλά και κατά την φάση της κολπικής συστολής. Και αν θέλουμε να κάνουμε μια απόπειρα προβολή στο μέλλον, αυτή είναι μια πολύ μεγάλη σειρά με νέους ασθενείς, 20 έως 40 ετών, οι οποίοι έχουν αρτηριακή υπέρταση, διάφορα επίπεδα αρτηριακής υπέρτασης. Όσο αυξάνει το επίπεδο της αρτηριακής πίεσης και όσο αυξάνει η διάρκεια παρακολούθησης, αυξάνει και ο κίνδυνος επίπτωσης εμφάνισης κολπικής μαρμαριγής. Και το προφίλ αυτών των ασθενών ίσως θα μπορούσε να παραλληλιστεί με το προφίλ των ασθενών που υπόκειται σε επέμβαση σύγκλησης ανοιχτού ειδούς τρύματος. Δεν έχουμε προφανώς τέτοιες μακροχρόνιες μελέτες, γι' αυτό είναι μια απόπειρα σύγκρισης. Ελπίζω να σας έπεισα ότι η εμφάνιση κολπικής μαρμαριγής με την χρήση ALR είναι συχνότερη από ό,τι νομίζαμε μέχρι τώρα. Είναι προβληματική. Οι μελέτες δείχνουν ότι κάποια επεισόδια οδηγούν σε νοσηλίες ή σε επισκέψεις στα επίγοντα, άλλες μελέτες λένε ότι είναι αυτοτερματιζόμενα. Έστω λοιπόν ότι σε βάθος χρόνου, μετά από 7-8 χρόνια, ο ασθενής λοιπόν εμφανίζει κολπική μαρμαριγή σχετιζόμενη με την μεταβολή της αρχιτεκτονικής του αριστερού κόλπου. Και καλούμαστε να παρεύουμε ως ηλεκτροφυσιολόγοι σε έναν ασθενή ο οποίος είναι ανθεκτικός στη χορήγηση φαρμακευτικής αγωγής. Οι πρώτες μελέτες ήταν πολύ ευίωνες. Από το Lucky Rate το 2009 φαίνεται ότι μπορούμε να κάνουμε επέμβαση χωρίς να έχουμε επιπλοκές, μετατόπιση των συσκευών. Τρυπάμε το γηγενές μεσοκολπικό διάφραγμα με ίδια ποσοστά επιτυχίας από ότι αν δεν υπήρχε συσκευή σύγκλησης. Βέβαια, ο Σαντάντζελ 3 χρόνια αργότερα μας λέει ότι
Έχουμε πολύ περισσότερο χρόνο επέμβασης, έχουμε πολύ περισσότερο χρόνο ακτινοσκόπησης, έχουμε πολύ περισσότερο χρόνο να καταναλώσουμε για κολπική διαφραγματοστομία, αν κληθούμε να περάσουμε μέσα από τη συσκευή. Κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο. Φαίνεται παρόλα αυτά ότι δεν αφήνουμε υπολοιπόμενο ASD. Το ίδιο και ολί το 2014, εδώ μέθοδος με προδιαστολή με μπαλόνι, πάλι καλά αποτελέσματα, αλλά πάλι αυξημένος χρόνος επέμβασης. Το ίδιο και εδώ, για να έρθει αυτή η μεταανάλυση να μας πει ότι αυξάνει ο χρόνος της επέμβασης, αλλά δεν αυξάνει ο χρόνος ακτινοσκόπησης, ενώ οι 3 επιμέρους μελέτες που συμπεριελήφθησαν στη μεταανάλυση, σε όλες υπήρχε στατιστικά σημαντική διαφορά όσον αφορά το χρόνο ακτινοσκόπησης. Πώς? Atrial septal closure device, αλλά σε όλες τις μελέτες ήταν ένα ποσοστό, ναι, είναι ASD, συγγνώμη, έχετε δίκιο. Παρόλα αυτά, το ίδιο γίνεται και εδώ. Ποσοστό των ασθενών που έχουν PFO. Δηλαδή, σε αυτή τη μελέτη ογκού το 2022, πάλι ένα 21% των ασθενών είχε συσκευή σύγκλησης ανοιχτού οειδούς στρίμματος και εδώ ο χρόνος της επέμβασης ήταν μεγαλύτερος. Αν χρειαζόταν να διασχίσουμε τη συσκευή. Και περιγράφει 2 τεχνικές. Το ένα είναι να έρθουμε σε ορθή γωνία, το άλλο είναι να κάνουμε προδιαστολή με μπαλόνι. Δεν φαίνεται μεταξύ τους αυτές οι 2 τεχνικές να έχουν διαφορά, αλλά υπάρχει διαφορά σε σύγκριση με το αν περνούσαμε από το γηγενές μεσοκολπικό διάφραγμα. Και αναφέρουν οι συγγραφείς ότι όσο περνάει η ώρα, ο χειρισμός των καθετήρων και των θικαριών είναι πιο δύσκολος λόγω της ελαστικής επαναφοράς του πλέγματος. Και τι θα γίνει, οι προηγούμενες μελέτες ήταν όλες με RF καθετήρες. 8,5 French inner diameter του θικαριού. Πλέον όμως πάμε σε single shot που έχουν μεγάλα θικάρια, 13 French. Η τεχνολογία που χρησιμοποιείται περισσότερο, το Farapulse για PFA, μεγαλύτερο αποτύπωμα καθετήρων, λουλούδι ή ο κύκλος η σφαίρα της συσκευής αφέρα, το Volt που έχει βγάλει Abbott. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Ομολογώ ότι ήμουν αγχωμένος. Παρ' όλα αυτά έρχεται μια μελέτη από τη Γερμανία, έμπειροι χειριστές βέβαια, οι οποίοι έχουν κάνει επέμβαση και με κρυομπαλόνι, ένα 12% των ασθενών, αλλά και PFA, ένα 5% των ασθενών. Αναφέρουν κάτι φοβερά ποσοστά επιτυχίας, 88% ποσοστά επιτυχίας στον χρόνο, όταν στην Advent τα ποσοστά επιτυχίας σύγκριση RF, cryo με PFA ήταν 75%. Πολύ γρήγορος χρόνος επέμβασης, 97 λεπτά μέσος όρος συμπλην 46. Χαμηλή διάρκεια ακτινοσκόπησης. Εδώ κάναν μόνο ακτινοσκόπηση. Επίσης κάτι το οποίο έρχεται σε αντίθεση με όλες τις προηγούμενες μελέτες. Δηλαδή πολύ χαμηλός χρόνος ακτινοσκόπησης ενώ δεν χρησιμοποιήθηκε ICE. Για να έρθει και το ακόμα καλύτερο, λέγαμε πριν ότι υπάρχει ένα μεταλλικό πλέγμα και γίνεται ενδοθυλιοποίηση της συσκευής. Ενδοθυλιοποίηση της συσκευής γίνεται και αυτός είναι ένας χάρτης από ασθενή ο οποίος είχε συσκευή σύγκλησης. Αυτό θα ήθελα ιδανικά να το δω στην πράξη, να δούμε ποια είναι η πυκνότητα σημείων χαρτογράφησης, γιατί εδώ βλέπουμε έναν υγιή κόλπο και ένα υγιές μεσοκολπικό διάφραγμα, σαν να μην έχει γίνει τίποτα, σαν να μην έχει μπει καμία συσκευή. Το MOV είναι φυσιολογικά δυναμικά. Και χρησιμοποιούν ένα reference συγγραφής από ένα paper του 2012 που σου λέει ότι αφού δεν υπάρχει ράμα, δεν παρεμβάλλεται η συσκευή στη χαρτογράφηση και στο χειρισμό των καθετήρων. Βέβαια, το reference αναφέρει μέσα στο κείμενο ότι όταν υπάρχει ράμα δημιουργείται υπόστρωμα για re-entry. Δεν σου λέει ότι όταν υπάρχει συσκευή δεν παρεμβάλλεται. Και αναφέρεται και στο paper του Τζάχα το 2024 ότι ένας από τους μηχανισμούς εμφάνισης κολπικής μαρμαριγής είναι το re-entry. Εδώ που είναι το υπόστρωμα για το re-entry. Δηλαδή, αυτά είναι πράγματα τα οποία καλό είναι να έχεις ιδία πείρα. Κατά κλείδι, νομίζω να σας έπεισα ότι είτε σας προσεγγίσει σοβαρά, είτε προσπαθεί να σας το κάνει απλό, θα πρέπει να κρατάτε μικρό καλάθι. Ακόμα δεν ξέρουμε. Ξέρουμε ότι η επίπτωση είναι μεγαλύτερη, δεν ξέρουμε ποια είναι η κλινική σημαντικότητα και σίγουρα ξέρουμε ότι επεμβατικά είναι κάτι το οποίο είναι δύσκολο. Είναι δυνατό, είναι εφικτό, αλλά αυξάνει το χρόνο, αυξάνει την ακτινοσκόπηση και αν είδατε στη μεταανάλυση σε ένα 4,7% υπήρχε και perforation. Ευχαριστώ πολύ.